λάθος. Φιλανιώτης η ΑΕΛ μπροστά. Με τον Ξένο τον Κυριάκο να βγάζει παλιά χαμηλά και ο γκολ. 1-0 για την ΑΕΛ. Πανηγύρια, γίνεται χαμός απέναντι στην κερκίδα των φίλων της ΑΕΛ. 58 λεπτό. Η ΑΕΛ ανοίγει το σκορ. Τον γκολ ο Κρασάς. Να δούμε ξανά φυσικά την επανάληψη της φάσης. Ήταν μια γρήγορη φάση. Αυτό που σας λέγαμε. Το μόνο που λείπει είναι τον γκολ. Και είναι αυτό που ανά πάσα στιγμή θα πρέπει να περιμένουμε. Με τον τρόπο που παίζουν οι δύο ομάδες. Από την μια περιοχή στην άλλη μέσα σε δευτερόλεπτα γίνονται φάσεις. Εδώ ξανά στο δοκάρι και μέσα. Εδώ θα τα δούμε σίγουρα. Η χαμηλή παλιά από τον Ξέγκο τον Κυριάκου. Ναι, η προβολή από τον Σίμω τον Κρασά που πρόλαβε εκεί τον Αμανατίδη. Η μπάλα στο δοκάρι και στα δίξου. Έχουμε τώρα καθυστέρηση στην επανέναρξη. Λογικά από τα βεγγαλικά που έχουν πέσει στον αγωνιστικό χώρο. Να βλέπουμε απέναντι τον διαιτητή τον κύριο Τρίφωνος εκεί με τον τέταρτο και τον γυμνασίαρχο. Βλέπετε και εσείς. Σκόρερ ο Σίμος ο Κρασάς. Υπάρχει αυτή η καθυστέρηση λόγω και των πανηγυρισμών, λόγω του ότι μπήκαν αρκετοί στον αγωνιστικό χώρο. Ο κύριος Τρίφωνος είναι κατηγορηματικός, θέλει την αστυνομική δύναμη να παραταχθεί εδώ μπροστά από την εξέδρα της ΑΕΛ και να εμποδίζει τους οπαδούς που μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο σε αυτές τις φάσεις σε γκολ και σε ό,τι άλλο δημιουργείται. Γι' αυτό και καθυστερεί. Ζητάει τώρα και από τον κύριο Χατζηνικόλα να έρθει. Φωνάζει τους βοηθούς του να πάνε κοντά. Δεν δείχνει διάθεση να συμβιβαστεί για την ώρα μέχρι να περάσει αυτό που θέλει. Και έχει βέβαια δίκιο αν μπήκαν μέσα οπαδοί την στιγμή της επίτευξης του γκολ. Βλέπουμε εκεί τις διαβουλεύσεις. Αυτό το πλάνο ο Κωνσταντή διώχνει και ο Λισασί γρήγορος μπαίνει στην φάση και προλαβαίνει εκεί όλους και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Στέλνει την μπάλα στα δίκτυα και την ΑΕΛ πολύ κοντά σε ένα σκορ ασφαλείας. Αυτό που είχε επισημάνει ο Μάριος ο Βαδηλιώτης. Ο Λισασί μπήκε και στον αγώνα με τον Απόλλωνα και έκανε αυτό που θα έπρεπε να κάνει, μπήκε και τώρα. Πετυχαίνει διάνα ο κύριος Χάουαρτ στην επιλογή του. Μια μακρινή παλιά που φαινόταν εκεί. Ένα πολύ καλό σκορ με τα δύο γκολ. Στο 59 από τον Κρασά και στο 86 από τον Λισασί. Την χρυσή πραγματικά από πολύ μεγάλη νίκη με ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Ένα μεγάλο προβάδισμα, αν και υπάρχει ο επαναληπτικός στο στάδιο Γασιπί. Αν και όπως έδειξα, ναι Μάρια Βατιλιώτη. Από τον κύριο Άννου, τον εφόρον της ΑΕΛ, κύριο Άννου, ένα καλό προβάδισμα.